Olur. Σήμερα εμείς θα πούμε για δικτύωση, για απλά βήματα που οδηγούν στην επιτυχία και μετά να σας πω κάποια νέα που έχουν επηρεάσει τελευταίο καιρό. Λίγα νέα, γιατί τώρα τα νέα λέμε εμείς κάθε Δευτέρα. Όσο μαζεύονται οι συνεργάτες, εγώ να σας βάλω ένα βιντεάκι για την εταιρεία. Еще никому не удавалось создать транспорт, способный решить эти проблемы, пока свой проект не предложил Skyway. Инновационный транспорт, который... Για να παίξει το βίντεο, πρέπει να πατήσετε ένα μπλε σηματάκι στο βίντεο όταν βγαίνει. Μόλις ανοίγετε, να πατήσετε και τότε θα ανοίξει, έτσι. Которые движутся на земле по высокопрочным струнным рельсам. Стальные тросы с нитью рельсов способны сделать эстакаду Skyway до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на земле. Опоры струнного транспорта можно вывести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель Skyway позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, на производстве Skyway используют одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование HAAS, которое применяют при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект Skyway более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор Skyway представили на 19 международных выставках от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ от CNN до TV Tokyo. Новые разработки Skyway каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр Skyway Sharjah. Трассы, лаборатории и инфраструктура линейного города. Центр Skyway станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых Skyway — это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее, реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать мир лучше вместе. Итак, θα μιλήσουμε τώρα για απλά βήματα που οδηγούν στην επιτυχία. Και να ξεκινήσουμε. Από περισσότερα άτομα έχουν μπει. Θα ξεκινήσουμε. Για να επιτύχουμε στο business, γενικώς περισσότερο στο δικτυακό business, αυτό που ανοίγει στη βάση σε όποιον αναπτυσσόμαστε και εμείς, πρέπει να το βασικότερο πράγμα πρέπει να προχωρήσουμε συνέχεια. Πρέπει να φτιάξουμε μια επιχείρηση, σταθερή επιχείρηση. Να επικεντρωθούμε και γι' αυτό θα χρειαστεί να επικεντρωθούμε στην εφεύρεση συνεργατών, που είναι τόσο
αφορισμένοι όπως και εγώ, όπως και εμείς. Έτσι, μας άρεσε η ιδέα Skyway και πρέπει να βρίσκουμε και ανθρώπους που να τους αρέσει, που να τους αρέσει η εταιρεία μας. Με λένε Όλγα Παγκαντάεβα, εγώ είμαι επιμελητής της Ελλάδος από το Skyward Community και έχω επίπεδο expert στην εταιρεία. Σε αυτό το slide, εγώ με τις συνεργάτες βρισκόμαστε στο Εκοτεχναπάρκο της Λευκορωσίας, με τον δημιουργό της εταιρείας τεχνολογίας Skyway, Ανατόλη Ιουνίτσκι, και με άλλους εδώ συνεργάτες. Ήταν. Τώρα θα το πούμε πώς προχωράμε. Όπως είπαμε, το βασικότερο πράγμα είναι συνεργασία με τα καινούργια άτομα. Από εδώ ξεκινάει η κίνηση μας, από εδώ ξεκινάει ο στόχος μας. Μια στιγμή. Δεν φόρτισε slide. Να δοκιμάσω πάλι. Να. Ο κάθε σπόνσορας, όποιος θέλει να φτιάξει δίκτυο, όποιος θέλει να φτιάξει business, εσείς γινόσαστε σπόνσοροι, ναι. Και κάθε σπόνσορος πρέπει να έχει 7 στόχοι. Και τώρα εμείς ένα-ένα στόχο θα το πούμε και να αναλύσουμε. Το πρώτο στόχο είναι πρέπει να φέσουμε στόχους με έξυπνο σύστημα smart. Τι σημαίνει αυτή τη λέξη? Αυτή η λέξη έχει πολύ μεγάλη σημασία. Το γράμμα S σημαίνει συγκεκριμένος. Το M σημαίνει να είναι μετρήσιμος, δηλαδή ο στόχος μας που ορίζουμε. Γι' αυτό το βάζουμε, να σας πω λίγο τώρα. Αυτό το στόχο που βάζουμε εμείς για να προχωρήσουμε στο business, πρέπει να είναι κάτι που θέλουμε εμείς, κάτι που να μας κάνει κίνητρο. Γι' αυτό πρέπει να είναι ο στόχος συγκεκριμένος, να σκεφτείτε αυτό που σας χρειάζεται πιο πολύ από όλους. Το M είναι να είναι μετρήσιμος, δηλαδή με μετρήσιμες παράμετρους. Όσο μπορείτε εσείς να αξιολογήσετε, να καταλαβαίνετε, να νιώθετε την αξία του και για εσάς. Το γράμμα A σημαίνει σχετικός εφικτός. Πρέπει να είναι ρεαλιστικά εφικτός για εσάς, για να μπορείτε να καταφέρετε. Το γράμμα R είναι πραγματικός, απαραίτητος, να ταιριάζει με την αποστολή μας. Και το γράμμα T, εδώ και τώρα, πρέπει να περιορίσουμε χρονικά το χρονικό περίοδο, πότε θα το κάνουμε, πότε θα το καταφέρουμε σε αυτό το στόχο. Και αυτός ο στόχος να σας βοηθήσει να προχωρήσετε στο δικτυακό business. Αλλιώς δεν θα μπορείτε να προχωράτε, να είστε σπόνσορας και γρήγορα να πέσετε, να σταματήσετε να κάνετε αυτή τη δουλειά. Δηλαδή, δικτυακό business είναι πολύ βολικό, πολύ καλό, επειδή κάνουμε από το σπίτι, κάνουμε σε ελεύθερο χρόνο μας, αλλά δύσκολα σε αυτό ότι πρέπει να δεν μας σπρώχνει κανένας, πρέπει να κάνουμε σπρόξιμο μόνοι μας. Και γι' αυτό να φτιάχνουμε αυτό το στόχο. Αν δεν θα έχετε στόχο, αν θα έχετε προγράμματα, δεν θα θέλετε να προχωρήσετε, δεν θα μπορείτε να προχωρήσετε. Έτσι. Και καλά αυτός ο στόχος να γράψετε σε ένα χαρτί να είναι μπροστά εσάς. Καθαρίστε βραχυπρόθεσμους και μακροπρόθεσμους στόχους. Να κοιτάξετε
Στην αρχή πρέπει να το δείτε τι είχατε πριν 5 χρόνια, πριν 10 χρόνια, πού ήσασταν, τι έχετε κάνει για αυτά τα χρόνια, αν έχετε κάποιους στόχους, αν έχετε φτάσει κάπου. Και μετά να κάνουμε πρόγραμμα να φτάσουμε που θέλουμε να, τι θέλει να γίνει σε 5 χρόνια που θέλουμε να φτάσουμε. Και όταν να κανονίσουμε να κάνουμε μια εικόνα πολύ καλή που θέλουμε να φτάσουμε σε 5 χρόνια, πρέπει να κάνουμε μετά βήματα-βήματα. Σε 1 χρόνο, σε 6 μήνες που πρέπει να φτάσουμε και να σκεφτόμαστε τι πρέπει να ξεκινήσουμε και μέσα στο πρώτο μήνα που πρέπει να προχωρήσουμε. Ενημερώστε, δηλαδή, για να σας εξηγήσω εδώ, αν περίπου εσείς βάζετε στόχο σε 5 χρόνια να έχετε ένα καινούριο αυτοκίνητο ή να κάνουμε πιο μεγάλο, ένα μεγάλο σπίτι, κάποιος, ο καθένας ό,τι χρειάζεται, πρέπει να καταλάβετε τι πρέπει, πού πρέπει να φτάσετε σε 1 χρόνο, και τι πρέπει να κάνετε στα πρώτα βήματα, σε 1 μήνα. Τώρα και να το πούμε αυτό, τι πρέπει να κάνετε σε 1 μήνα. Ενημερώστε την οικογένεια και τους φίλους σας για τους στόχους σας. Γιατί να κάνουμε αυτό? Γιατί αυτό θα είναι και σαν άλλο ένας πρόξιμο για εσάς. Επειδή όταν λέμε εμείς σε γνωστούς και σε φίλους η οικογένεια ότι έχω στόχο, σε 5 χρόνια θα έχω ένα καινούριο σπίτι ή θα φτάσω στο εισόδημα, θα έχω μόνιμα εισόδημα χωρίς να κάνω κάτι, ναι, δεύτερο, ή κάτι άλλο. Δηλαδή, πρέπει να πείτε σε γνωστούς σας και μετά εσείς να ντρεπόσαστε, να λέτε, περνάει ο χρόνος, εγώ δεν έχω κάνει τίποτα, δεν έχω κάνει, δεν πρέπει να κάνω, να προχωρήσω, γιατί δεν θα καταφέρω. Γι' αυτό και κάνουμε μετά και για 1 χρόνο και για 1 μήνα. Και για δεύτερο, έτσι, μήνα-μήνα. Αν θέλετε να εκπληρώσετε τα όνειρά σας, πρέπει να μετατρέψετε σε στόχους σας. Όπως είπαμε, ο καθένας έχει κάποιο όνειρο. Άγνος έχει όνειρο να κάνει ταξίδια. Συνέχεια. Κάποιος έχει όνειρο ένα μεγάλο σπίτι ή ένα πολύ ακριβό αυτοκίνητο ή κάτι άλλο, δεν ξέρω τι όνειρο έχετε, ή να πάρει να τακτοποιήσετε τα παιδιά σας, να κάνετε, να πληρώσετε σπουδές των παιδιών σας. Ο καθένας έχει διαφορετικό όνειρο. Και όταν, αν εμείς μόνο καθόμαστε και σκεφτόμαστε αυτό, αυτό όνειρο μένει σαν όνειρο. Πρέπει να μετατρέψουμε σε στόχους, δηλαδή, τι σημαίνει αυτό, να κάνουμε το πρόγραμμα και να φτάσουμε σε εκεί ότι κάθε μέρα τι πρέπει να κάνετε για να φτάσετε σε αυτό το στόχο. Τότε ανοίγουμε και plan marketing στην εταιρεία μας και κοιτάμε. Στο πρώτο μήνα πρέπει να φτάσετε στο επίπεδο leader. Κοιτάτε τι χρειάζεται για επίπεδο leader. Πρέπει να έχετε όγκος της πρώτης γραμμής 2.000 μαζί με το δικό σας. Το δικό σας επένδυση να μην είναι λιγότερο από $200 κλπ. Αυτά. Έτσι. Και στο δεύτερο μήνα να φτάσετε στο επίπεδο master. Τι χρειάζεται γι' αυτό? Το πιο δυνατούς συνεργάτες από την πρώτη γραμμή θα το βοηθήσετε για να φτάσουν στο επίπεδο leader. Και εσείς αυτόματα γίνετε master και να μεγαλώσετε, να αυξάνετε να αυξήσετε και όγκος της πρώτης γραμμής, έτσι. Το προσωπικό δίκτυο, το κλειδίκτυο της επιτυχίας σας. Αν δεν θα κάνουμε μεγάλο δίκτυο, δεν θα αναπτύσσουμε δίκτυο, δεν θα βοηθήσουμε στις συνεργάτες μας να προχωρήσουν, δεν θα έχουμε επιτυχία, γιατί κάποια στιγμή θα τελειώσουν επένδυση οι άνθρωποι που είναι μπροστά σας, κοντά σας, δεν θα θέλουν να βοηθούν αν δεν βλέπουν αυτοί κάποιο
σε αυτή η εργασία κάποιο συμφέρον, θα παρατήσουν και αυτοί. Γι' αυτό, όσο περισσότερο ανοίγετε δίκτυο, όσο περισσότερους ανθρώπους βοηθάτε να φτάσουν στα όνειρά τους, τόσο καλύτερο business θα έχετε. Το δεύτερο ότι πρέπει να ξέρει να κάνει ο κάθε leader, ο κάθε sponsor, είναι να φτιάξει λίστα επαφών, γιατί είναι αυτό το πιο πολύτιμο στοιχείο της περιουσίας σας. Σε κάθε business, οποιοδήποτε που ανοίγετε, πρέπει να φτιάξετε κάποια περιουσιαστικά στοιχεία. Να βάζετε χρήματα. Σε περισσότερα business, όταν κάνουμε στη γη, βάζουμε χρήματα. Ναι. Και πολλοί άνθρωποι παίρνουν δάνεια, μετά δεν μπορούν να ξεχρεώσουν και αυτά. Είναι πολύ δύσκολα. Στο δικτυακό business είναι πολύ πιο εύκολα. Δεν χρειάζεται να παίρνουμε δάνειο, δεν χρειάζεται χρήματα. Χρειάζεται μόνο να φτιάξουμε λίστα ανθρώπων σε ποιον να καλούμε τηλέφωνο. Και όσο περισσότερη λίστα, τόσο περισσότερο business θα έχουμε. Πολύ σημαντικό όταν φτιάχνουμε λίστα επαφών, να μην φιλτράρουμε τις επαφές και να μην αποφασίζουμε για αυτούς ότι αυτός θα έρθει στο business, ο άλλος δεν θα έρθει. Να μην κάνουμε προβλέψεις και να μην κάνουμε υποθέσεις. Δηλαδή, γράφουμε όλους ανθρώπους, όλους, όποιος μπορεί, όποιον κάποτε είχατε σπουδάσει μαζί, είχατε πάει σχολείο μαζί, είχατε δουλέψει μαζί, κάπου το ξεγνωρίζετε. Απλά γράφετε όλους ανθρώπους που ξέρετε. Και σας είπα, η λίστα πρέπει να είναι όσο μεγαλύτερη, τόσο καλύτερο για εσάς. Τόσο μεγαλύτερο business θα έχετε. Να δίνετε τις κάρτες σας και να μαζεύετε τις κάρτες. Η εταιρεία μας δίνει κάρτες επαγγελματικές που μπορείτε να εκτυπώσετε, να έχετε το όνομά σας με την κάρτα. Και όταν βρίσκετε κάποιον άνθρωπο που θέλετε να πάρετε τα στοιχεία του, απλά δίνετε την κάρτα, ας να μην έχει αυτός, δηλαδή πάρ' το τηλέφωνο σε μένα και σημειώνεται απαραίτητο το τηλεφωνό του. Αν δεν θα δίνετε μόνο την κάρτα σας και δεν θα παίρνετε αυτονού τα στοιχεία, θα χαθεί άνθρωπος. Σε τι καλές είναι οι κάρτες? Όταν δίνετε και βλέπει ο άνθρωπος το τρενάκι που έχουμε εμείς και πάνω στις γραμμές, ρωτάει τι ασχολείσαι, με τι δουλεύει, τι κάνεις, γιατί έχεις κάτι εδώ τρένο και το... απλά δεν εξηγείται κατευθείαν. Λέτε ότι έλα να κάνουμε ραντεβού, να πιούμε ένα καφέ ή να μιλήσουμε στο Skype και να σου δείξω για αυτή τη δουλειά, γιατί σου συμφέρει και σε σένα. Μπορεί να ενδιαφέρει και εσένα. Επαγγελματική σας κάρτα, το πρόσωπό σας. Αν έχετε επαγγελματικές κάρτες, κατευθείαν φαίνεται ότι είστε επαγγελματίες. Ναι. Γιατί όποιος έχει εταιρεία και όποιος ασχολείται με κάτι, πάντα έχει επαγγελματικές κάρτες. Η επιτυχία σας ξεκινά από τη δημιουργία μιας λίστας επαφών. Όπως βλέπετε εδώ, δύο φύλλα, investors και partners, δηλαδή επενδυτής και συνεργάτης. Όταν εσείς κάνετε τη λίστα επαφών, μετά από την πρώτη ομιλία, το κανονίζετε τι αυτός είναι πιο πολύ επενδυτής ή μπορεί να γίνει συνεργάτης. Μπορεί μετά αυτά ονόματα να αλλάζονται στη λίστα, από μία λίστα να μεταφέρονται, να έρχονται στην άλλη. Αλλά καλό να έχετε αυτές τις λίστες, γιατί να ξέρετε με ποιον πόσες μέρες να δουλεύετε. Με συνεργάτες, βέβαια, σε συνεργάτες αφαιρούμε πολύ περισσότερο χρόνο. Μη σπαταλάτε το χρόνο σας σε αρνητικούς ανθρώπους. Πάντα θα βρίσκετε κάποιους ανθρώπους που είναι γενικό στη ζωή, είναι αρνητικοί. Δεν θέλουν τίποτα άλλο, δεν θέλουν κάτι καινούριο, φοβούνταν τα πάντα. Μη σπαταλάτε χρόνο για αυτούς τους ανθρώπους. Εσείς πρέπει να βρείτε στην ομάδα ανθρώπους που να είναι φοιτικοί, που να σας δίνουν και ενέργεια και αυτοί, όχι μόνο να δίνετε εσείς αυτούς και θα δυσκολεύεστε. Δηλαδή, πρέπει να είναι μεταξύ σας και εσείς το βοηθάτε στον άνθρωπο, αλλά να μην είναι και αυτός πολύ αρνητικός. Ο καθένας έχει το δικαίωμα στην άποψή του.
Μην προσπαθείτε να αλλάξετε άλλον άνθρωπο, μην προσπαθείτε να τον βάλει τη δικό σας, τη γνώμη σας. Το λέτε αν το θέλει να ακούσει, αν δεν το θέλει, μη ζορίζεστε. Όταν βλέπετε άνθρωπο που δεν θέλει, λέει δεν το θέλω, δεν με ενδιαφέρει, έτσι, έχει ακούσει παρουσίαση, και μετά από την παρουσίαση λέει ότι δεν τον ενδιαφέρει, μπορείτε να τον πείτε τέτοια φράση. Μήπως έχεις, ίσως γνωρίζεις κάποιον που να θέλει να κερδίζει χρήματα. Ναι. Αυτή η ερώτηση σε τι καλεί. Καταρχήν μπορεί να σας δώσει κάποια ονόματα να σκεφτεί ποιος αυτή τη στιγμή ή κάποιος που χρειάζεται χρήματα. Κάπου δυσκολεύεται και χρειάζεται χρήματα, να σκεφτεί, ναι, ναι, αυτός έχει δυσκολίες, αυτός έχει δυσκολίες, μπορεί κάποιον να σας δώσει, έτσι. Αλλά μπορεί και να σκέφτει μόνος το. Αυτοί θέλουν, δηλαδή θέλει να βοηθήσει να βγάζει χρήματα σε άλλους, μήπως να σκεφτώ και εγώ, δηλαδή είναι πολύ καλή φράση αυτή. Πάντα να θυμάστε ότι αυτό το έργο δεν είναι για όλους. Πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι που θα συμφωνήσουν και πάντα θα υπάρχουν αυτοί που δεν θα συμφωνήσουν, δεν θα θέλουν. Και στην αρχή, δυστυχώς, όταν ξεκινάμε το business, περισσότερα έχουμε αυτούς που δεν το θέλουν, απλά προχωράμε και ψάχνουμε όποιος να θέλει. Αν αρέσει σε κάποιον, θα αρέσει και στους φίλους τους. Αν βρίσκατε κάποιον συνεργάτη που είστε, που είναι συμπαθητικός, που εύκολα μιλάτε μαζί του και τον αρέσει την εταιρεία μας, σίγουρα θα έχει δίπλα του κάποιους ανθρώπους που να είναι παρόμοιες και να συμπαθήσουν και σε εσάς και στην εταιρεία μας. Το να κάνετε μια τηλεφωνική κλήση δεν είναι τρομακτικό, δείξτε το αυτό. Όταν εμείς βρίσκουμε άνθρωπο που θέλει να κερδίζει χρήματα, που έχει όνειρα, όνειρατα, έχει όρεξη για δουλειά, αλλά φοβάται και δεν ξέρει πώς να ξεκινήσει, αυτό βοηθάμε. Φτιάχνουμε μαζί λίστα επαφών, παίρνουμε τηλέφωνο σε πρώτους ανθρώπους, το πρώτος, δεν ξέρω, σε μερικούς ανθρώπους θα χρειαστεί τρία τηλέφωνα να κάνετε. Για μερικούς συνεργάτες θα χρειαστεί και 10 και παραπάνω να βοηθήσετε. Παίρνετε τηλέφωνο και καλείτε το άνθρωπο σε συνάντηση για παρουσίαση. Όχι για παρουσίαση, μπορείτε να καλέσετε για την πρώτη γνωριμία. Ή μπορείτε να ρωτήσετε στο τηλέφωνο αν θέλει ο άνθρωπος, ενδιαφέρεται να κερδίσει, ενδιαφέρει για κάτι διαφορετικό που δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Έτσι. Και τότε μπορείτε να τα καλέσετε στην παρουσίαση. Τώρα και με τέτοια κατάσταση που βρισκόμαστε εμείς, πιο εύκολα να καλείτε στο webinar που κάνουμε. Κάνουμε κάθε τρίτη παρουσίαση και μετά κάθε πέμπτη κάνω εγώ για τη δικτύωση το webinar πώς να κάνουμε το business. Αυτό το webinar είναι για το partners, για τους συνεργάτες, για τους συνεργάτες που θέλουν να κάνουν business, που θέλουν να προχωρήσουν. Δεν είναι δύσκολο να κάνετε εγγραφή. Δείξτε το αυτό, το ίδιο. Καθόμαστε, παίρνουμε το άτομο δίπλα, είναι να είστε τρεις και κάνετε εγγραφή. Γίνεται και αυτό και μέσα στο Skype, μέσα στο Zoom, παντού σε διάφορες πλατφόρμες και στο Viber. Προπονηθείτε με τις συγγενείς, ξεκινήστε να κάνετε παρουσιάσεις στην οικογένειά σας, στους φίλους και στους γνωστούς σας. Γιατί κάνουμε σε γνωστούς? Γιατί οι γνωστοί, και παρόλο που μήπως και δεν τους ενδιαφέρει, δεν το θέλουν, αλλά να τους ζητήσετε να ακούσουν για να σας διορθώσουν, να σας βοηθήσουν κάπου. Γιατί οι γνωστοί δεν να σας κρίνουν κάπως ότι δεν καταφέρετε, ίσα-ίσα θα το ζητήσετε να σας βοηθήσουν να πούνε τα λάθη του, που καλύτερα πρέπει να τονίζετε, τι δεν πρέπει να πει, δηλαδή να τους ζητάτε βοήθεια, να τους ζητάτε συμβολή.
Μήπως και να ενδιαφερθούν αυτοί. Ποτέ μην το πάτε σε άγνωστους ανθρώπους στην αρχή, πριν την προπόνηση. Πρέπει να κάνετε πρώτα προπόνηση σε γνωστούς. Το τρίτο βήμα που πρέπει να ξέρει να κάνει κάθε sponsor, να κάνει προγραμματισμός χρόνου. Και αυτό είναι πολύ βασικότερο. Αν δεν θα κάνετε, δεν θα προχωρήσετε. Να εργάζεστε συστηματικά, είναι βασικά πράγματα. Αν δεν κάνουμε κάθε μέρα, μετά, αν περάσουν 3 μέρες, σαν πάλι ξεκινάτε από την αρχή. Χάνετε αυτή την προϋπηρεσία που έχετε κάνει, χάνετε την, πώς να σου πω, αυτό το φάρος που το ξεκινάτε και παίρνετε. Αν έχετε κάνει τηλέφωνα, το ξέρετε ότι το πρώτο τηλέφωνο είναι δύσκολο, από το τρίτο κάπως εσείς παίρνετε αέρα, ναι, και αν αφήνετε πολλές μέρες, πάλι σαν να κάνετε από την αρχή. Το τέταρτο βήμα είναι πρόσκληση, η σημαντικότητα της πρώτης επαφής. Α, δεν είπαμε που και για προγραμματισμό χρόνο πρέπει να γράφετε όλο το χρόνο, όλη την εβδομάδα. Να γυρίσω λίγο πίσω. Πρέπει να κάνετε, να γράφετε κάθε την Παρασκευή, κάθε Σάββατο για την επόμενη πρόγραμμα, για επόμενη εβδομάδα. Να αφαιρείτε χρόνο βέβαια και για την οικογένειά σας, να αφαιρείτε χρόνο για άλλες δουλειές που έχετε και να βάλετε το κάθε μέρα κάποιες ώρες που θα εργάζεστε με το Skyway, που θα κάνετε τηλέφωνα ή κάποιες ώρες που θα δουλεύετε με τις συνεργάτες. Δηλαδή, με επαφές των συνεργατών. Το τέταρτο πρέπει τι να κάνουμε, να μάθουμε να κάνουμε πρόσκληση, γιατί η πρόσκληση είναι πάρα πολύ βασικό πώς να επικοινωνείτε εσείς την πρώτη επαφή. Την πρώτη επαφή, όταν μιλάτε στο τηλέφωνο, πρέπει να δημιουργήσετε θετική εντύπωση. Αυτό είναι βασικότερο. Πώς το κάνουμε αυτό? Πρέπει να φτιάξετε ένα πρόχειρο σενάριο. Τι θα πείτε, τι να απαντήσετε σε κάποια πράγματα, κάποια σημειωτάκια να κάνετε, έτσι. Αλλά περισσότερα πράγματα να ακούτε. Δηλαδή, σε πρώτη ομιλία δεν χρειάζεται να λέτε για την εταιρεία, απλά κάποια ανθρώπινα πράγματα. Να υποστηρίξετε τη συνομιλία, να ακούσετε το συνομιλητή τι τον ενδιαφέρει, να ρωτήσει την οικογένειά του, το ενδιαφέρον του, κάποια άλλα πράγματα, δηλαδή προσπαθείτε να μάθετε περισσότερα για τον άνθρωπο και να τον υποστηρίζετε σε αυτά που το λέει, να κάνετε παράλληλες ερωτήσεις για να τον αρέσετε. Αναφέρεστε με σαφήνεια το όνομά σας όταν μιλάτε. Ρωτήστε τη γνώμη τους για κάποια πράγματα, ναι. Δεν είναι για την εταιρεία, είναι, είπαμε, για άλλα πράγματα. Περισσότερα να ακούτε. Κάθε άνθρωπος αγαπάει το είναι αυτό το και αγαπάει να μιλάει. Εμείς σαν επαγγελματίες πρέπει να μάθουμε να ακούμε. Ναι. Με αυτό το τρόπο ο συνομιλητής να συμπαθήσει σας. Μην το διακόβετε, έτσι. Χαμογελάτε κατά τη διάρκεια της συνομιλίας, η θετική ενέργεια μεταδίνεται. Καταρχήν, όταν έχετε χαμόγελο, αλλάζει η φωνή σας, αλλάζει, νιώθει ο άλλος, νιώθει τη διάθεση, νιώθει, χαλαρώνει και αυτός όταν μιλάτε και εσείς χαλαρά. Δηλαδή, αυτά μεταδίνονται, παρόλο που δεν σας βλέπει. Τη διαφορά ακούτε. Η απάντηση όχι δεν είναι το τέλος της συνομιλίας. Αν ο άνθρωπος δεν το θέλει, μπορείτε να ρωτήσετε αν μπορείτε να στείλετε κάποιες πληροφορίες ή να κάνουμε συνάντηση την επόμενη φορά. Μπορεί αυτός αυτή τη στιγμή είναι πολύ κουρασμένος, μπορεί κάποια άλλα προβλήματα έχει. Καλύτερα να ρωτήσετε για αυτά τα πράγματα, έτσι. Πάντως,
Συνεχίζουμε μετά να κάνουμε και άλλα δύο-τρεις προσπάθειες να επικοινωνήσουμε με αυτόν τον άνθρωπο και μετά μόνο τον αφήνουμε. Βάλτε τον εαυτό σας στη θέση του όταν μιλάει για το πράγμα, για τον εαυτό του, περίπου έχει πολλά παιδιά ή έχει κάποιες δυσκολίες ή κάποιους άρρωστους. Προσπαθείτε να σκεφτείτε πώς αν θα είσαστε στη θέση του, τι θα είχατε σκεφτεί, τι θα είχατε κάνει. Ο συμιλητής δεν ενδιαφέρεται για την επιτυχία σας, ενδιαφέρεται για να κερδίσει. Δηλαδή λίγα πράγματα για τον εαυτό σας και περισσότερο για αυτόν. Και όταν μιλάμε για την εταιρεία, να δείχνουμε πράγματα, τι συμφέρει για αυτόν τον άνθρωπο, πώς μπορεί να κερδίσει, πώς μπορεί να αλλάξει τη ζωή του. Όλα που λέμε για αυτόν τον άνθρωπο. Γι' αυτό πρώτη φορά το ακούμε περισσότερα για να μας πει για τον εαυτό του, για να δούμε τι συμφέροντα έχει. Σε οποιαδήποτε περίπτωση πείτε το ευχαριστώ. Δημιουργήστε άνετη ατμόσφαιρα κατά τη διάρκεια της συνομιλίας, έναν ρυθμό, ένα λεξιλόγιο, ένα στυλ. Αυτό έρχεται σιγά σιγά με την προπόνηση, θα φτάσετε. Ακούτε το άτομο μέχρι το τέλος, μην το διακόπτετε. Το έχουμε πει αυτό. Δεν αποτούν σε όλες τις συζητήσεις ναι. Κάποιος να σας πει ναι, κάποιος να πει όχι. Αυτό είναι φυσιολογικό και σας είπα στην αρχή μπορεί να υπάρχει και περισσότερα όχι. Θέσεις στον συνομιλητή ανοιχτές ερωτήσεις. Ανοιχτές ερωτήσεις, απλές ερωτήσεις που κάνουμε εμείς στη ζωή για την ζωή του, για κάποια πράγματα απλά που να κάνει, θα μιλάει άνθρωπος, να ανοίγεται περισσότερα. Και διερευνητικές ερωτήσεις. Διερευνητικές περισσότερα κάνουμε για την εταιρεία. Αν το λέτε, όταν κάνετε παρουσίαση, το κάνουμε διερευνητικές ερωτήσεις για να μάθουμε αν έχει καταλάβει σας άνθρωπος. Ανοιχτές ερωτήσεις στην παρουσίαση κάνουμε τότε όταν θέλετε κάτι να σκεφτείτε, πώς να προχωρήσουμε, κάνουμε κάποια ανοιχτή ερώτηση. Ανοιχτή ερώτηση όταν άνθρωπος μπορεί να απαντήσει με πολλά λόγια και οτιδήποτε, έτσι. Αυτό σημαίνει ανοιχτή ερώτηση, τον αφήνει τη ελεύθερο να μιλήσει. Και μπορείτε να κάνετε σε αυτές τις περιπτώσεις όταν θέλετε κάτι να σκεφτείτε, πώς να προχωρήσετε, τι άλλο να του πείτε. Και διερευνητικές, να καταλάβετε πόσο καλά έχει κατανοήσει αυτά που το είπατε. Δηλαδή, βάζουμε στο βάθος λιγάκι. Ερώτηση που κλείνει τη συζήτηση. Ερώτηση που κλείνει τη συζήτηση πάλι, αν είναι όλα κατάλαβε ο άνθρωπος, να προχωρήσουμε, να κάνουμε εγγραφή, να κοιτάξουμε προσφορές που υπάρχει, να δούμε να σας ταιριάξει περισσότερα από τα πακέτα, έτσι. Αυτές είναι που κλείνουν συζήτηση. Και απαραίτητα να κλείσετε επόμενο ραντεβού. Πάντα να θυμάστε ότι ένα ραντεβού πρέπει να τελειώνει με την κανονισμό για να κλείνει και το επόμενο ραντεβού. Σταματάει, τελειώνεται τα πάντα να κλείνει και το επόμενο. Και να σημειώνετε και να μην ξεχνάτε. Βασικό σημείο, ακούτε προσεκτικά το άτομο, τι λέει, προετοιμαστείτε, αλλά μην διαβάζετε από το χαρτί. Να κάνουμε σημειώσεις. Ναι, όπως είχαμε πει, ένα σενάριο. Αλλά ακόμα και όταν μιλάμε στο τηλέφωνο, μην κοιτάμε συνέχεια στο χαρτί. Αν να διαβάσετε από το χαρτί, θα ακούτε σαν ρομπότ μιλάει. Δεν θα είναι φυσιολογικά. Θα καταλάβει ο άνθρωπος ότι έχετε... Το κάνετε αυτό με πολλούς άνθρωπους, δεν θα είναι φυσιολογικά, έτσι. Ενώ κατανοητό νομίζω. Παρουσίαση. Η αυτοποίησή σας, το κλειδί της επιτυχίας σας. Δηλαδή, στο πέμπτο στάδιο, ναι, πρέπει να ξέρουμε να κάνουμε παρουσίαση. Εντάξει, αυτό είναι τώρα
Παρουσίαση δεν είναι τόσο σημαντικό για την αρχή, γιατί κάνουμε παρουσίαση εμείς, σας είπα κάθε Τρίτη. Απλά για σας περισσότερα να μάθετε να καλείτε ανθρώπους για webinar. Να καλείτε ανθρώπους για να ακούνε και παρουσίαση σιγά σιγά θα μάθετε με το καιρό. Αλλά να σας πω τι χρειάζεται για να μάθετε να κάνετε παρουσίαση. Καταρχήν, να χρειαστεί να έχετε υλικό της εταιρείας, είτε στο υπολογιστή, στο υπολογιστή έχετε όλοι. Έχουμε back office που έχουμε πολλά site, έχουμε landing, έχουμε slide για την εταιρεία παρουσιάσεις. Αυτά όλα έχουμε. Καλό να έχετε και κάρτες επαγγελματικές, να έχετε κάποιους φακέλους, κάποια στυλό, όπως έχω και εγώ, Skyward Community στυλό. Καλό να έχετε κάποια από αυτά τα πράγματα, όσο μπορείτε. Ενώ τουλάχιστον το λιγότερο είναι κάρτες. Και τα υπόλοιπα μπορείτε να έχετε στο υπολογιστή. Διαρκεία της παρουσίασης. Η μικρή παρουσίαση είναι 15 λεπτών. Εγώ συνιστώ όταν κάνετε τέτα-τέτ συνάντηση, να κάνετε μικρή παρουσίαση. Έχουμε slide και για μικρή και για μεγάλη. Η μεγάλη παρουσίαση που σας κάνουμε εμείς στο ίντερνετ είναι γύρω στα 45 λεπτών, αλλά όταν κάνετε εσείς στη ζωή, στην αρχή θα κάνετε μικρή. Γιατί να σας πω, ο άνθρωπος τα 50% αυτό που άκουσε δεν θα το ξεχάσει κατευθείαν ή θα πρέπει να τον θυμίσετε έτσι και αλλιώς. Μάθετε πληροφορίες για το περιβάλλον, το καλεσμένο σας και για τα όνειρά του. Δηλαδή, αυτό είναι βασικό, σας είχα πει, να βρείτε τρόπο να διαβάζετε ανθρώπους, σαν ψυχολόγους, να δείτε, να βρείτε αυτό που το χρειάζεται, να τον νιώθετε αυτό που το χρειάζεται, να τον ρωτάτε αυτά που τον αρέσει και συνέχεια να τον λες, «Α, εσύ ήθελες, Φιλίππη, να κάνεις ταξίδια». Θα κάνουμε τώρα δίκτυο, θα έχεις κόσμο, μετά θα ξεκινήσεις ταξίδι. Στο ταξίδι να βρίσκεις και άλλους πιλάτες, ναι, να τους μιλάς. Ή θα έχεις περισσότερο, δηλαδή όσο ταξίδι να κάνεις, θα έχεις περισσότερο, θα ανοίγεται και το business σου. Αλλά πρέπει να μάθεις αυτό, πρέπει να ξέρεις να μιλάς, πρέπει να ξέρεις να κάνεις παρουσίαση. Και κάθε ταξίδι σου που θα κάνεις, όχι μόνο να σου γυρίζει τα λεφτά, αλλά να σου κάνει και περισσότερα και θα μεγαλώσεις και θα μεγαλώνεις και τις μετοχές. Δηλαδή, εγώ σας λέω σαν παράδειγμα αυτό, δείχνει εδώ η εικονίτσα με ταξίδι, η εξωτερική εμφάνιση σας επηρεάζει και η προσοχή των ακροατών. Αυτό είναι φανερό, ναι, το βλέπετε εδώ στην εικόνα. Αν θα βγει ένας παρουσιαστής με φαναλάκι και σορτσάκι, θα το γελάσετε μέσα, μήπως και ανοιχτά, και δεν θα τον πάρετε σοβαρά. Γι' αυτό πρέπει να είστε ωραία ντυμένοι όταν ο άνθρωπος λέει αξιολογεί πάντα από το ντύσιμο, από το εμφάνιση και μετά αρχίζει και ακούει αυτά που τα λέτε. Κάντε σενάριο επαγγελματικής συνάντησης. Όπως κάνουμε σενάριο της ομιλίας, αν θα ξεκινήσετε να κάνετε παρουσίαση, πρέπει να έχετε σενάριο και της επαγγελματικής συνάντησης, όπως εγώ κάνω κάθε φορά slide για εσάς, για να σας πω τελικά τα νέα, αλλάζω. Κάθε φορά τα slide φτιάχνω καινούρια. Έτσι και εσείς, αυτό είναι σαν ένα σενάριο. Εγώ βλέπω το slide και ξέρω σε τι πρέπει να μιλήσω. Εσείς μπορείτε απλά να κάνετε κάποιες σημειώσεις. Αλλά για παρουσίαση πρέπει να έχετε slide, δεν περνάνε σημειώσεις. Κάντε σύγκριση. Ότι στην παρουσίαση την επόμενη φορά, αυτή τη φορά η Μαρία σας είπε πολύ γρήγορα, δεν τόνισε πάρα πολύ σύγκριση. Την επόμενη φορά θα κάνει πιο ανοιχτά, γιατί έκανε πρώτη φορά webinar, αγχώθηκε, θα κάνει περισσότερα για να σας δείξει. Δηλαδή, σύγκριση σαν τροχαίο υλικό, ναι, με το άλλα είδος μεταφοράς, πόσο, τι διαφορά έχει σε όλα
και μπορείτε να συγκρίνετε σαν business με άλλες δικτυακές εταιρείες. Και έχουμε πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Να σας πω κάποια πλεονεκτήματα. Καταρχήν, αν είναι κάποιο δικτυακό business με κάποια προϊόντα, εσείς είστε σε αυτό το business, πιάνει τη θέση σαν πολιτής. Εσείς δεν είστε ιδιώτης της εταιρείας, ναι, δεν το έχετε την εταιρεία. Εμείς εδώ έχουμε μυρίδια της εταιρείας, δηλαδή έχουμε κομμάτια της εταιρείας, ανάλογα ποιος πόσα μυρίδια έχει πάρει στην εταιρεία, άλλος περισσότερα, άλλος λιγότερα, δεν έχει σημασία. Όλοι είμαστε ιδιοκτήτες, γιατί έχουμε μυρίδια της εταιρείας και θα έχουμε από αυτά μυρίδια και μετά όταν θα τελειώσουμε δικτυακό, όταν θα τελειώσουμε 15 στάδια, δεν θα χρειαστεί μετά να δουλεύουμε, θα να βγάλουμε τη σύνταξη και θα παίρνουμε μετά χρήματα από τα μυρίδια. Η εταιρεία θα δουλεύει για εμάς μετά και εμείς θα έχουμε πάντα θα έχουμε εισόδημα. Σε άλλες δικτυακές εταιρείες, σας ξαναείπα, είναι αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονται σαν πολιτές, σαν εργαζόμενοι. Απλά παίρνουν περισσότερα παρά παίρνουν κάπου αλλού. Αλλά αν να σταματήσουν να δουλεύουν, παρόλο που λένε ότι εγώ μπορώ να χτίσω μια ομάδα και μετά να μην κάνω τίποτα, αυτό είναι η παραμύθια, δεν υπάρχει. Καταρχήν, σε κάθε εταιρεία, όταν είναι με προϊόν, πρέπει κάθε μήνα να κάνεις όγκο, τζίρο, πρέπει να κάνεις να αγοράσεις και εσύ και δεν μπορεί να έχει η εταιρεία από τι να σου πληρώνει. Σου πληρώνει από το τζίρο που κάνει η ομάδα σου. Έτσι, αν ο καθένας να παρατήσει και δεν θα κάνει τζίρο, δεν θα πληρωθείς τίποτα. Στο SkyWay είναι διαφορετικά. Εμείς φτιάχνουμε μία τεχνολογία, ένα είδος μεταφοράς που να μεταφέρνει μετά το κόσμο, που να παραγγέλνουν διάφορες χώρες να το χτίζουν αυτή τη τεχνολογία και εμείς θα πληρωνόμαστε από αυτά τα έργα που θα γίνουν. Δηλαδή, μετά δεν θα χρειαστεί να κάνουμε τίποτα. Αυτή είναι μεγάλη διαφορά την εταιρεία μας με τις άλλες δικτυακές εταιρείες. Αυτό πρώτο που πρέπει να πείτε και τελικά αυτό πρέπει να λέτε στους ανθρώπους που ήδη στις δικτυακές εταιρείες, αυτή τη διαφορά, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και μάλιστα, αυτοί μπορούν να κάνουν και την εταιρεία μας παράλληλα με αυτή την εταιρεία που έχουν. Κάντε ερωτήσεις με απάντηση ναι. Αυτές οι ερωτήσεις όταν ρωτάμε. Μήπως θέλεις να σου βοηθήσω να κάνουμε εγγραφή στην εταιρεία. Ναι, στην αρχή μπορούμε να πούμε έτσι, το κάνουμε και σχέδιο. Ναι, τα ερωτήσεις που να είτε σου άρεσε η εταιρεία, σου άρεσε αυτή η τεχνολογία, είσαι αγαπάς τη φύση. Εννοείται περισσότερο πρέπει να απαντήσει ναι, ναι. Ναι, κάπου όχι, αλλά θα το δείτε περισσότερο να απαντήσω ναι. Θα ήθελες και εσύ να έχεις εισόδημα όλη τη ζωή και μετά να μεταφέρεις τα παιδιά σου. Ναι, έτσι προχωράμε. Αυτές οι ερωτήσεις μπορώ να σας πω πάρα πολλές και εσείς και μπορείτε να σκεφτείτε. Και στο τέλος συνήθως το λέμε ότι τότε θέλεις να σου βοηθήσω να ανοίξουμε το back office σου και να δεις πληροφορίες εκεί για την εταιρεία. Ναι. Μετά όταν θα ανοίξετε, να το λέτε, θέλεις να κοιτάξουμε τις προσφορές που υπάρχουν να σου βοηθήσω να επιλέξεις αυτά που σε ταιριάζει περισσότερα. Αυτές είναι. Κοιτάξτε, όταν ψυχολόγοι έχουν βρει, όταν ο άνθρωπος πολλές φορές σας λέει ναι, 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 δηλαδή συμφωνεί, γίνεται φυτικός, τότε και σε όλα μετά πάει στο τέλος, κάνει εγγραφή, κάνει αυτό, δηλαδή σε όλα πάει σε θετικά. Ναι.
πάνω από 7 να έπρεπε να πει. Επίσης, μπορείς να χρησιμοποιήσεις και τεχνική το Βιμιανίν Φρακλίνο. Τι σημαίνει αυτή η τεχνική? Παίρνουμε δύο φύλλα ή περίπου, και κάντε, μιλάτε μέσω ίντερνετ. Το λέμε, γράψε μου τώρα, σε αυτόν το λέτε, γράψε μου τώρα όλα αρνητικά που το βλέπεις στην εταιρεία. Ή όλα ό,τι σκέφτεσαι, σε εμποδίζουν και αυτά, όλα τα αρνητικά. Και εγώ σιγά σιγά να γράφω όλα τα θετικά. Και μετά στέλνουμε, εσύ σε μένα και εγώ σε ένα, το στέλνετε μέσα στο chat. Εσείς πρέπει να είστε όμως προετοιμασμένος να έχετε τουλάχιστον 15 φυτικά στην εταιρεία. Αυτό είναι το λιγότερο 15, γιατί πρακτική δείχνει ότι περίπου να γράφουν 6-7 αρνητικά, μήπως και λιγότερα, δεν θα ξεπεράσουν 5-7 τόσο. Πρέπει εσείς να γράφετε τουλάχιστον 2-3 φορές περισσότερα. 3 καλύτερα. Για να φαίνεται κατευθείαν ο όγκος. Και μετά, αν θα γράψετε και 3 φορές περισσότερα, αν θα είχε να γράψει αυτός 4 αρνητικά και εσείς 15 θετικά, του λέει, εντάξει, τι είναι αυτό 4 μπροστά με 15. Εγώ θα έχω μετά τόσο πολλά, θα έχω όλη τη ζωή μου εισόδημα, θα έχω τόσο, θα μεταδώσω στα παιδιά μου αυτά και τα παιδιά μου θα έχουν ακόμα περισσότερα εισόδημα από μένα. Δηλαδή, και να γράφετε αυτά, πρέπει να είστε προετοιμασμένοι και εδώ. Είναι φοβερό αυτό, βοηθάει πάρα πολύ. Αυτό είναι σε αυτή την περίπτωση κάνουμε, αυτή τη τεχνική, αν βλέπετε ότι ο άνθρωπος είναι σαν θέλει και φοβάται, σαν λιγάκι είναι, δεν είναι τόσο να σκεφτώ αύριο και αυτά. Και το κάνετε αυτή τη τεχνική. Τονίστε τα πλεονεκτήματα, τις προπτικές, τις επενδύσεις στο έργο σας. Και τις προπτικές. Προπτικές αυτές που βλέπετε εσείς. Και έτσι να πείτε, εγώ το βλέπω αυτό το έργο ότι θα είναι έτσι. Είναι δικό μου γνώμη. Εγώ ήρθα σε αυτή την εταιρεία γιατί αυτή μου δίνει αυτό, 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 αυτό. Το έχουμε πει, να μην σας λέω πολλές φορές. Αυτό, να το πείτε λίγο πώς το βλέπετε εσείς αυτό το έργο. Πώς το βλέπετε εσείς αυτή την εταιρεία. Πάντα να έχετε φυτικά συναισθήματα και ενέργεια. Οι ανθρώποι όλοι τραβιούνταν προς τους ζεστούς ανθρώπους, προς αυτούς που τους στηρίζουν, τους βοηθάνε, τους ζεσταίνουν, όπως ήλιο. Ναι, όλοι εμείς αγαπούμε ήλιο περισσότερο από τη βροχή, γιατί στη βροχή θέλουμε να κινηθούμε, κουραζόμαστε. Στο ήλιο θέλουμε να βγούμε έξω, να κάνουμε δουλειά, να κάνουμε, μας δίνει ενέργεια. Και γι' αυτό και οι άνθρωποι μας ζεσταίνουν αυτοί που μας δίνουν τέτοια ενέργεια. Η τεχνολογία πωλήσεων είναι καλύτερο μεταφορικό, αλλά στα χέρια ανθρώπους που ξέρουν να οδηγούν. Και αυτή η οδήγηση λέγεται duplication στα αγγλικά. Αυτό το μεταφορικό στο MLM business, στο δικτυακό marketing, λέγεται duplication. Όπως και αυτοκίνητο. Αν δεν ξέρετε να οδηγήσετε αυτοκίνητο, δεν θα σας πάει πουθενά. Ή να τρακάρετε, να πάει στη ζημιά, έτσι, να μπείτε στο νοσοκομείο. Το ίδιο, αν δεν ξέρετε να δουλέψετε στο δικτυακό marketing, θα μπείτε να αποτύχετε και να πείτε «Ω, δεν δουλεύει, δεν πάει, με κατάστρεψε, δεν μπορώ, δεν ξέρω». Δηλαδή, μόνο αυτή να μάθετε τη τεχνολογία πώλησης, αυτό που σας έλεγα εγώ, βήμα-βήμα και θα κάνετε κάθε μέρα και πρακτική, θα σας φέρει εκεί που θέλετε. Τα χρήματα θα αρχίσουν να έρχονται σε εσάς όταν αρχίσετε να αυξάνετε η εμπιστοσύνη των πελατών προς εσάς. Να είστε ανοιχτές στους πελάτες, να είστε πάντα ειλικρινείς. Είναι βασικότερα πράγματα. Να μην το λέτε ψέματα τελικά για την εταιρεία. Θέλω να σας πω, έχουμε εμείς στο back office, στο αριστερά για συνεργάτες, όλα για συνεργάτες, πρέπει να ανοίξετε και να διαβάσετε όλα. Αφού θέλετε να γίνετε δικτυώτης, να φτιάξετε δίκτυο,
πρέπει να μάθετε όλα ό,τι χρειάζεται για συνεργάτες. Και εκεί έχει και κανόνες πώς πρέπει να μιλάμε και δεν πρέπει να το λέμε. Δεν πρέπει να λέμε ψέματα. Αυτό μπλοκάρει η εταιρεία κατευθείαν και μπορεί και να σας πάρει και μετοχές ή και να σας επιστρέψει χρήματα, δηλαδή να σας διώξει αν θα πείτε κάποιο χοντρό ψεύμα, έτσι, για την εταιρεία. Και επίσης οι άνθρωποι, αν θα το λέτε εσείς ψεύματα ή νωρίτερα ή αργότερα, θα φύγουν από εσάς και να λένε μετά και στους άλλους ότι εσείς δεν είστε άνθρωπος της εμπιστοσύνης. Γι' αυτό πρέπει να λέμε μόνο αλήθεια και για την εταιρεία και για όλα. Και τότε θα έχουν άνθρωποι σε εσάς εμπιστοσύνη. Στηρίξτε την επαφή σας, στείλτε συνεργάτη χρήσιμες πληροφορίες, όπως έχουμε κάνει λίστα μας στη μέση συνεργάτης και επενδυτές. Να ξέρετε ποιες οι πληροφορίες θα χρειαστεί για επενδυτές, τι χρειάζεται σε συνεργάτες. Επίσης, θα το δείτε και από να σας κάνουμε σημειώσεις για το καθένα, το ενδιαφέροντα, χαρακτήρες κλπ. Και να στέλνετε και αντίστοιχα τα ενδιαφέροντα που έχει ο καθένας. Διατηρήστε πάντα ανοιχτές τις γραμμές επικοινωνίας. Έχετε ευχαριστημένους συνεργάτες. Ένας ευχαριστημένος, συγγνώμη, συνεργάτης θα σας φέρει νέους πελάτες. Πάντα να έχετε κάποια ωράρια που μπορείτε να επικοινωνείτε με τους ανθρώπους. Εγώ πάντα λέω στους συνεργάτες, είμαι ανοιχτή για εσάς από τις 3 έως μέχρι 6.30, μέχρι 7 περίπου. Όταν θέλετε να με ενοχλήσετε, αυτή την ώρα εγώ σχεδόν πάντα ελεύθερη. Σπάνια όταν λείπω αυτή την ώρα, πάντα είμαι στο υπολογιστή και δουλεύω. Γι' αυτό όποιος θέλει και εσείς να έχετε κάποια ωράρια που είστε ελεύθεροι και να ενημερώνετε τις συνεργάτες σας, πότε μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί τους. Και όταν ο άνθρωπος βλέπει ότι βοηθάτε, όπως έλεγα, σε πρώτους ανθρώπους να βοηθήσετε σε όλα τα πράγματα, αυτός να φέρνει και περισσότερο και περισσότερο ανθρώπους και να λέει αυτός βοηθάει, αυτός με έβγαλε σε αυτό το επίπεδο, ναι, μου βοήθησε. Έλα και εσύ να δεις μετά πώς θα πάει. Η στρατηγική και τακτική σας για επόμενα βήματα θα σας ξεχωρίσουν από άλλους πολιτές, δικτυωτές. Να ξέρετε, οι περισσότεροι άνθρωποι πάνε στο δικτυακό. Δεν είναι για business. Καλό είναι και το business, αλλά και πολλές εταιρείες που είναι αξιόπιστες και είναι καλές εταιρείες. Απλά περισσότεροι πάνε για το άνθρωπο. Το βλέπουν ότι αυτός δυνατός, βοηθάει, έχει καταφέρει κάτι, θα καταφέρει γιατί προχωρεί συνέχεια, κάνει δουλειά. Δηλαδή θα πάω και σε αυτόν γιατί ξέρω να μου βοηθήσει, ξέρω να με στηρίξει. Και περισσότεροι, να σου πω, 90% ανθρώπους έτσι σκέφτονται. Μην αφήνετε το πελάτη να κρυώσει. Όταν στο πελάτη έχετε κάνει παρουσίαση ή τον στείλατε στο webinar, πρέπει απαραίτητα να κάνετε τηλέφωνο στην ίδια μέρα. Αν θα κάνετε αυτό, 70% θα έχετε επιτυχία ότι αυτός ο άνθρωπος θα εγγραφεί στην εταιρεία. Δηλαδή, πρέπει να κάνετε και κατευθείαν εγγραφή, να τον δείξετε στο back office τι υπάρχει ενδιαφέρον που πρέπει να διαβάζει κλπ. Αν θα πειράσει 4 μέρες, θα είναι μόνο 23%. Δηλαδή, 70%, 77% ανθρώπους θα πούνε όχι. Εσείς δεν θέλετε να ακούσετε όχι, έτσι. Και αν θα πειράσει 10 μέρες, δηλαδή αυτό που κάνατε, εσείς έχει γίνει άδικα. Αυτή η δουλειά έχει περάσει άδικα και δεν θα έχετε αποτυχία. Γι' αυτό, όταν καλείτε ανθρώπους στο webinar, να κανονίσετε και το μαζί τους κατευθείαν ότι μετά θα τους πάρετε τηλέφωνο και να κάνετε απάντηση σε ερωτήσεις που θα έχουμε. Η δεύτερη επαφή έχει επιτυχία 90%. Αυτή τη δεύτερη επαφή που σας λέω μετά από την παρουσίαση
Μόλις το παίρνετε και το ρωτάτε, έχει αυτός ενθουσιασμό, κάτι λέει, κάποια πράγματα δεν κατάλαβε, το συμπληρώνετε, όλο αυτό, βέβαια να δώσετε το χρόνο, να αφαιρέσετε το χρόνο μαζί του, γι' αυτό μην καλείτε πολλούς, όλους μαζί σε ένα webinar, να καλείτε από δύο άτομα ίσα τόσο με πόσους μπορείτε να μιλήσετε, ή έναν ή δύο. Γιατί πρέπει να δώσετε τουλάχιστον μισή ώρα στο καθένα. Η γνώση σας εμφανίστε στα επιχειρηματά σας. Αφού εσείς έχετε σκεφτήκατε να κάνετε business, πρέπει να μάθετε για την εταιρεία. Πρώτα, να κάνετε, κοιτάξτε όλα ό,τι είναι για τις συνεργάτες και να κοιτάξετε ντοκουμέντα της εταιρείας, τα βασικότερα. Τουλάχιστον να ξέρετε ποια ντοκουμέντα υπάρχουν. Δεν σας λέω να ξέρουμε τα πάντα και ακόμα και εγώ δεν ξέρω κάποια λεπτομέρεια που είναι για μηχανικούς και αυτό. Το λέω ότι αυτό το κομμάτι εμένα δεν με ενδιαφέρει. Δεν είμαι μηχανικός, αλλά έχουμε βιβλίο στα ντοκουμέντα μας, 100 ερωτήσεις, 100 απαντήσεις. Είναι με αγγλική και ρώσικη γλώσσα. Αν ενδιαφέρει κάποια πράγμα, μπορώ να ψάξω εγώ εκεί απάντηση και να απαντήσω. Αλλά τα βασικότερα πρέπει να ξέρουμε. Πρέπει να ξέρετε απαντήσεις σε πιο κοινές αντιρρήσεις. Αν δεν ξέρετε πώς να απαντάτε, δηλαδή κοινές αντιρρήσεις, είναι η πυραμίδα, η γυναίκα μου δεν θέλει, δεν έχω λεφτά, θα το σκεφτώ μέχρι αύριο. Σε αυτές οι κοινές αντιρρήσεις πρέπει να ξέρετε να κάνετε απάντηση. Αν δεν γνωρίζετε, αυτό είναι ολόκληρη συζήτηση, θα κανονίσουμε να κάνουμε μέσω το Skype, έτσι, συνάντηση. Μη φοβάστε τις αντιρρήσεις, γιατί η αντίρρηση κάθε άτομο έχετε στο ενδιαφέρον το και για την επιχείρηση. Σημαίνει ότι κάτι ενδιαφέρεται, γιατί όλα κάποιος που δεν ενδιαφέρεται λέει κατευθείαν όχι, δεν θέλω, δεν ενδιαφέρομαι, δεν έχω χρόνο, δεν έχω διάθεση, δεν θέλω. Και σαν, δηλαδή, το κατευθείαν αρνείται. Αν ο άνθρωπος ξεκινάει, η γυναίκα μου δεν το θέλει, το φαίνεται ότι αυτός θέλει, αλλά φοβάται τη γυναίκα του. Για αυτό το θέμα να σας πω τώρα. Πρέπει να καλείστε μαζί με τη γυναίκα στη συνάντηση και να κάνετε παρουσίαση στη γυναίκα αυτό. Όταν λέμε δεν έχει λεφτά, και σε αυτό υπάρχουν απαντήσεις και έχει πολλές λύσεις, ότι δεν έχει λεφτά. Πάντως, όποιος θέλει πάρα πολύ, πάντα να βρει λεφτά. Γιατί η πυραμίδα, δεν είμαστε πυραμίδα, εμείς κάνουμε έργο. Πυραμίδα είναι μια ομάδα ανθρώπων, να πούμε, που ακατώτεροι, όταν πληρώνουν κατώτεροι, αυτοί απάνω παίρνουν λεφτά. Εμείς δεν παίρνουν απάνω σε μας λεφτά, μόνο παίρνουν κάποιες προμήθειες, επειδή έχει φέρει άτομα, αλλά δεν πληρώνονται κανονικά. Εμείς θα πληρωθούμε όλοι μετά από τα μερίδια που έχουμε. Αυτό είναι. Δηλαδή, εμείς κάνουμε έργο. Οι πυραμίδες δεν έχουν ούτε έργο, ούτε χαρτιά, ούτε τίποτα. Εμείς έχουμε λογιστικά ντοκουμέντα που μας ελέγχουν, έχουμε έλεγχος. Και το βασικότερο, η τεχνολογία μας φαίνεται, δοκιμάζεται και μπορούμε να πάμε στο οικοτεχνοπάρκο και να κάνουμε βόλτα με το Unibus για να το πιστέψουμε. Όποιος δεν πιστεύει. Βάφος εναντίον πλάτους. Πώς πρέπει να χτίζω την εταιρεία, με ρωτάνε μερικοί. Ή να βάλω στην πρώτη γραμμή συνεργάτες περισσότερες, ή να κάνω στο βάφος. Εννοείται είναι στο βάφος. Και μάλιστα, όταν φέραμε πρώτον άνθρωπο, να βοηθήσουμε σε αυτόν, να τον μάθουμε όλα τα πράγματα, να πηγαίνει καταρχήν στο webinar και να πηγαίνετε και εσείς, να δείχνετε παράδειγμα. Και να τον βοηθήσουμε τουλάχιστον στο δύο επίπεδο κάτω. 2 με 3 επίπεδα. Δηλαδή, εσείς να δουλέψετε με τα δικιά σας 3 επίπεδα έτσι. Και να μάθουμε αυτό να κάνει και αυτός τα βήματα που κάνετε και εσείς. Και έτσι, όταν χτίζετε τέτοιες γραμμές 5 έως 10, στη πρώτη γραμμή είστε καλυμμένοι με την επιχείρηση. Αν γράφετε στη πρώτη
γραμμή 10 άτομα ή 20 άτομα και δεν δουλεύετε με κανένα, δεν τους βοηθάτε να φτάνουν κοφινά, κάποια στιγμή να σταματήσουν αυτοί να πληρώνουν τα πακέτα τους και δεν θα έχετε εισόδημα. Και δεν είναι business αυτό. Και να κάνουμε τώρα στο τέλος αυτά που όλα είπαμε, βήματα που πρέπει να κάνουμε. Καταρχήν πρέπει να έχει κάνει στόχους ο sponsors και να πρέπει να ξέρει τα βήματα. Τα βήματα έχουμε πει. Και τώρα να πούμε τι πρέπει να κάνει καθημερινά. Έτσι. Το πρώτο. Αυτό είναι δηλαδή σύστημα επανάληψης. Αυτή τη duplication στα ελληνικά είναι επανάληψη. Σύστημα επανάληψη. Το πρώτο. Κάνουμε πρόσκληση ή στο τηλέφωνο ή στο ζωντανά. Πρόσκληση για πού? Για συνάντηση ή παρουσίαση. Η παρουσίαση μπορεί να είναι στο ίντερνετ, στο δωμάτιο webinar. Μπορεί να είναι η προσωπική σας παρουσίαση αν έχετε μάθει, αλλά για την αρχή να καλείτε στο webinar. Μετά την παρουσίαση, η ίδια μέρα πρέπει να κάνουμε ένα τηλέφωνο. Να τηλεφωνήσουμε, να απαντήσουμε όλες τις ερωτήσεις, να κάνουμε συζήτηση με τον άνθρωπο και να μιλάμε όλα αυτά που είχαμε πει. Και στο τέταρτο βήμα απλά κάνουμε μετά υποστήριξη στον άνθρωπο, μετά από το τηλεφώνημα, μετά από το που τον βάλατε στην εταιρεία, συνέχεια να στέλνουμε πληροφορίες, να τον φημίζουμε για το webinar, να τον φημίζουμε για κάποια άλλα πράγματα, για συναντήσεις που εμφυρίπιν που θα έχουμε μεθαύριο όταν θα τελειώσει η καραντίνα. Και προχωράμε έτσι συνεχώς. Δηλαδή, αυτό το κύκλο πρέπει να κάνετε με το κάθε άτομο που θα φέρετε στην εταιρεία. Προχωρήστε με απλά βήματα που οδηγούν στην επιτυχία, επαναλαμβάνοντας τα βήματά σας. Ίδια βήματα κάθε φορά. Τώρα, αν έχετε ερωτήσεις, γράψτε μου μέσα στο chat και να σας δείξω και άλλα λίγα νέα από τα τελευταία. Και εδώ αυτό πάρα πολύ ωραίο, You win the world's win. Εγώ κερδίζω, όλοι κερδίζουν ή καλύτερα η ομάδα μου κερδίζει, θα κερδίσω και εγώ. Εγώ θα το έλεγα έτσι. Πάντα σκεφτόμαστε για την ομάδα σας, για τους ανθρώπους που σας προφέρατε στο business, να προσπαθείτε να κερδίσουν αυτοί και τότε θα έρθει και έρωτος και σε εσάς. Για μια στιγμή να ανοίξω άλλα slide. Τα νέα λίγο. Είχαμε πάρα πολύ ωραίο κείμενο στο... Όχι, συγγνώμη, έκλεισα πάλι. Στο ρώσικο site που απαντούσε Ναντία Στακόσαρεβα. Αυτό πρόσωπο είναι μετά από τον Ανατόλη Ιουνίτσκι, είναι η γυναίκα του και σε πολύ μορφωμένη γυναίκα. Και τι έχει γράψουν, γιατί οι τεχνολογίες χορτών θα αλλάξουν την αγορά μεταφορών. Να σας πω τα βασικότερα. Το κείμενο ήταν πολύ μεγάλο, αλλά πολύ μου άρεσε αυτό ότι γράφανε σύγκριση. Συγγνώμη να αλλάξω το σχήμα. Είχαν γράψει σύγκριση τις τεχνολογίες μας με άλλες τεχνολογίες. Παράδειγμα, η κατασκευή ενός χιλιόμετρο γραμμής SkyWay κοστίζει $1,000,000. Αυτό είναι 3-5 φορές χαμηλότερο από την κατασκευή των πιο προσιτών συστήματος μεταφοράς, όπως αυτοκινητόδρομο, σιδηρόδρομο και... Αλλά κάτσε πρέπει, δεν βλέπω εδώ έτσι τα... ή το τραμ. Η μεταφορά γενικών επιτρέπει τη μείωση του κόστους μεταφοράς φορτίου 2 φορές σε σύγκριση με το σιδηρόδρομο και 3 φορές σε σύγκριση με το δρόμο. Φανταστείτε, ναι. Είναι και αυτό μόνο σε χρήματα, σε κόστος. Για το χρόνο δεν συζητάμε καθόλου, γιατί τα κοντέινερ αυτά που φέρνουν τα καράβια μπορούν και από ένα μήνα να κάθονται
στο λιμάνι, εδώ κατευθείαν φέρνονται στο προορισμό. Γι' αυτό είναι πολύ υπερζήτητη αυτή η μεταφορά με το κοντέινερ από το Unicont. Και στα Μιράτα τώρα πολύ σύντομα θα ξεκινήσει στοχικό έργο αυτό. Μεταφορά υψηλής ταχύτητας, ένα χιλιόμετρο, θα κοστίσει 5 εκατομμύρια δολάρια σε χτίσιμο, ναι, το δρόμο. Συγκριτικά, η κατασκευή αυτοκινητόδρομου υψηλής ταχύτητας στην Ευρώπη είναι πολύ πιο ακριβή, γύρω στα 30 εκατομμύρια ένα χιλιόμετρο. Δηλαδή, κοιτάξτε, βλέπετε, 6 φορές το δικό μας είναι πιο οικονομικό. Είναι μεγάλη διαφορά. Σχετικά, το επιραστικό μετρό του Ντουμπάι κοστίζει στην πόλη περισσότερα από 120 εκατομμύρια δολάρια. Σκεφτείτε, ναι, το μετρό πόσο ακριβό. Το δικό μας το θυμάστε 1 και υπεργρήγορο 5 εκατομμύρια το χιλιόμετρο στοιχίζει. Ο σιδηρόδρομος του Σεάτλ κόστισε πάνω από 60 εκατομμύρια δολάρια όταν αυτό φτιάχνανε και Σονάν Μονορέλ στη Ιαπωνία πάνω από 180 εκατομμύρια δολάρια σε ένα χιλιόμετρο. Το μονορέλ αυτό που πάει αργά και ο κόσμος σχεδόν δεν το χρησιμοποιεί γιατί δεν είναι τόσο γρήγορα. Απλά είναι όμορφο έτσι. Δεν φτάνει σε μεγάλες ταχύτητες και στήχησε στη χώρα τότε 180 εκατομμύρια δολάρια για ένα χιλιόμετρο. Φανταστείτε πόσο μεγάλη διαφορά από ένα εκατομμύριο αυτό. Διαβάζοντας αυτά τα συγκριτικά πράγματα, το καταλαβαίνουμε πόσο ζήτηση θα υπάρχει για την εταιρεία μας. Δηλαδή, εμείς βρισκόμαστε, τι να σας πω, αυτό είναι το πιο καλύτερο και από το χρυσό. Χρυσό υπάρχει σε κάθε χώρα, σε παντού. Το σκαϊβί υπάρχει μόνο εδώ που είμαστε εμείς. Δεν υπάρχει άλλη τέτοια τεχνολογία, καταρχήν, που να δώσει ευκαιρία σε απλούς ανθρώπους όπως εμείς, να κάνουμε δίκτυο και να κάνουμε εισόδημα, να αποκτήσουμε τα μερίδια τους, γιατί συνήθως οι εταιρείες πουλάνε πριν να βγουν στο χρηματιστήριο μόνο σε πολλούς πλούσιους ανθρώπους με πολύ μεγάλους όγκους. Εμείς εδώ, Ανατόλη Ιουνίτσκι έδωσε ευκαιρία να επενδύσει ακόμα και οι φοιτητές και οι συνταξιούχοι, απλοί άνθρωποι. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Και να σας πω και τελευταίο για την προσφορά το Μάρτι που έχουμε τώρα. Να μεγαλώσω την εικόνα. Λιγάκι μικρό slide. Αλλά να σας πω έτσι, η προσφορά το Μάρτι είναι μοιρασμένη για 4 εβδομάδες, για 4 στάδια. Να σας δείξω καλύτερα. Μπορείτε και να μπείτε στο back office σας. Αυτό έκανα αυτογραφία στο back office, επειδή έχουν κάνει με ελληνική γλώσσα και αυτό είναι πολύ μεγάλη ευκολία. Κοιτάξτε, 4 στάδια έχουμε σε αυτή η προσφορά. Εμείς βρισκόμαστε τώρα στο δεύτερο στάδιο, σήμερα 11 Μαρτίου. Και δεύτερο στάδιο μέχρι 14 Μαρτίου, από τους ανθρώπους που κάνει τη εγγραφή, σε πρώτη 2 δόσεις που θα πληρώσουν, θα πάρετε 26%. Δηλαδή, δεν είναι συνηθισμένα 15%, αλλά 26% από τις πρώτες 2 δόσεις. Ναι, και μετά τα επόμενα κανονικά. Στο τρίτο στάδιο, το Μάρτι, θα πάρετε 23% και στο τέταρτο 20%. Σκεφτείτε πάρα πολύ αυτή την προσφορά, δηλαδή για την ίδια δουλειά που θα κάνετε στο άλλο μήνα, θα πληρωθείτε εδώ πολύ περισσότερα. Δεν είναι διπλάσια, ήταν στο πρώτη εβδομάδα το Μάρτι, αλλά και εδώ είναι αρκετή διαφορά.
Εδώ είναι πρώτη φορά που κάνει η εταιρεία, όχι προσφορά για αυτούς που μπαίνουν, αλλά προσφορά για αυτούς που θα φέρουν. Δηλαδή, να πάρουν ανταμοβή οι άνθρωποι περισσότεροι που θα καλέσουν. Και μάλιστα να σας πω και άλλα, ότι σημαντικό ότι αυτή η πληρωμή έρχεται από το δεύτερο άτομο που θα φέρετε το Μάρτι. Από τον πρώτο θα πληρωθείτε κανονικά. Για πιο περισσότερη λεπτομέρεια, απλά θα μπείτε στο back office και να βλέπετε στα νέα αυτό το σημάδι. Τώρα να σας δείξω αυτό το Active Start. Θα πατήσετε εκεί και γράφει όλα με ελληνική γλώσσα. Αυτά τα screenshot έκανα από εκεί. Επίσης, η εταιρεία σας κάνει δώρο στους ανθρώπους που θα φτιάξουν συγκεκριμένα, θα φτάσουν όγκοι, οι πρώτες γραμμές, ή θα φτιάξουν όγκους η δικιά του, δικό του, μεγάλη επένδυση. Μπορεί, θα πάρει δωρεάν τα μαθήματα, βλέπετε σε μένα είναι δωρεάν, στο αυτομπακόφις μου το έβγαλα, από μεγάλο επαγγελματία Michael Bank. Πάρα πολύ ωραία μαθήματα. Μόνο ένα μείωμα για εσάς, ότι έχει αγγλική και ρώσικη γλώσσα. Όποιος από εσάς ξέρει αγγλική γλώσσα, να σας πω, είναι χρυσάφι. Για αυτά τα μαθήματα πληρώνει πάρα πολύ ακριβά. Είναι πολύ γνωστός άνθρωπος. Και τώρα ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Να εδώ δεν βλέπω κάτι να έχετε γράψει σήμερα. Ναι. Σας ευχαριστώ που ήρθατε σήμερα. Σας καλώ την επόμενη Τρίτη για την παρουσία. Να φέρνετε και καινούριους ανθρώπους, καινούριους συνεργάτες. Και να έρθει την Πέμπτη μετά με συνεργάτες σας, όποιος μπήκε στην εταιρεία, να ακούσετε πώς αναπτύσσουμε το business με την εταιρεία Skyward Community. Καλό βράδυ. Γεια σας. Ευχαριστώ.